Γεια, θέλω να σου πω γιατί δεν κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και στο Βασίλη. Αυτό είναι μια πορεία που έχουμε και εγώ και ο Βασίλης, γιατί δεν μας κάνετε ποτέ εγγραφή. Έχω δηλαδή τόσες προβολές χωρίς εγγραφή, μία εγγραφή από το ξάδερφό μου και ο ξάδερφός μου μία από μένα. Δηλαδή 1% άτομα που με βλέπουν δεν έχουν κάνει εγγραφή. Πρέπει να κάνετε. Πρέπει να πάρουμε όλη την πλακέτα κάποτε. Δηλαδή αυτό που κάνετε τώρα δεν ξέρω πού κολλάει δηλαδή. Είμαστε τώρα εδώ τόσοι και τόσα βίντεο. Έχουμε κάνει 10.000 προβολές σύνολο, εγώ και ο Βασίλης. Όχι, σκέφτομαι 600 άμα τους ενώσουμε. Όχι ρε. Ναι. Εγώ έχω 10.000 προβολές. Λίγους ακόμα και παίρνουμε την πλακέτα. Όσοι δεν θέλουν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Πρέπει να μιλήσει το ξάδερφό μου. Μίλα. Γιατί δεν κάνετε εγγραφή και στο δικό μου κανάλι? Μα είπα για το δικό σου. Να κάνουν like, subscribe, να μας γράψουν στα comment τι άλλα βιντεάκια θέλουν. Κάνετε εγγραφή τώρα. Σιγά μην κάνουμε και Q&A. Δεν μίστηκε εσείς. Δηλαδή μια φορά μου είχαν γράψει στα σχόλια πως μία μέρα να κοιμάμαι πάνω στην ταράτσα. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Αυτό δεν το κάνει κανονικό YouTube. Βασικά μπορεί να το κάνουμε, θα δούμε. Θα βοηθώσει να πάνε όλα καλά και να μην συμφωνόμαστε να πέσουμε κάτω. Πρέπει να έχουμε τα βολίδια. Εντάξει, τέλος η κουβέντα. Και λοιπόν, το είχα κάνει και στο δικό μου βίντεο κανάλι αυτό. Όσοι δεν ξέρετε, το κάνετε στο Βασίλη τώρα, γιατί είμαι πιο γνωστός και αυτός τώρα έχει το βιντεάκι και βλέπετε λίγο. Λοιπόν, να σας πω τώρα, έχουμε ένα λεπτό ακόμα για το βίντεο. Θα σας κάνω τώρα μάθημα. Πλάκα κάνω στη μάθημα. Θα σας πω για πώς μπορείτε να γίνετε YouTuber. Αρχικά μπαίνετε στις φωτογραφίες που ανεβάζετε βίντεο, που τραβάτε δηλαδή αγώνες, φωτογραφίες και αυτά. Μπαίνετε βίντεο, μετά μπαίνετε στο YouTube, μετά πάτε στο YouTube, το κανάλι, πατάς το σταυρό και θα δεις τα βίντεο εκεί, τα βιντεάκια, και όποιο είναι εκεί μπορεί να το πατήσεις να το ανεβάσεις χωρίς να δείχνεις το πρόσωπο, γιατί άμα είσαι μικρός, εντάξει τώρα. Και εγώ σε ένα βίντεο όσοι δεν το έχουν δει είχα δείξει το πρόσωπό μου, αλλά το διέγραψε γιατί κάποιοι τους άρεσε πάρα πολύ, μου κάνει και like, αλλά σκέφτομαι πως πρέπει να γίνω διάσημος, να μιλάω πιο πολύ με εσάς. Γεια σας. Λοιπόν, εγγραφή, like, subscribe, comment κάτω. Θα σας αφήσουμε βίντεο μέσα στην περιγραφή άμα προλάβουμε σήμερα. Δες και σου κάτι Βασίλη στο κανάλι σου. Ναι. Το είχα κάνει και σε δικό μου βίντεο αυτό τώρα, ναι. Ωραία, και εσύ μιλάζεις. Έλα, μίλα κάτι. Τι να πω? Τι να πεις, εγώ τα έχω πει όλα στο κανάλι σου. Παιδιά, δηλαδή δεν ξέρω άμα κάνει πολλά βίντεο. Πρέπει να είμαι μόνο εγώ, να μιλάω εγώ στο κανάλι του. Και αυτό είναι σαν δικό μου βίντεο. Αλλά σε άλλο κανάλι το κάνει τώρα. Λοιπόν, γεια σας. Έχω βασικά να το κάνουμε μεγάλο το βίντεο, τι λέτε? Έλα μεγάλο. Έλα, ένα πιο μεγάλο, να γίνει διάσημος. Καλά, εντάξει, πιο μεγάλο. Ωραία, παιδιά, εδώ σκεφτόμαι να το κλείσουμε, ναι. Άκουσα κάτι. Πάλι μία κατσαριδούλα! Γιαγιά! Ρε κατσαρίδα! Ρε Βασίλικα! Κατσαρίδα!
πάτα. Παιδιά, like, subscribe, comment από κάτω και γεια σας.